Βρισκόμαστε στο Δημόκριτο, ένα από τα λίγα μέρη της Ελλάδας όπου η τεχνητή νοημοσύνη δεν συζητείται θεωρητικά, αλλά κτίζεται εδώ και δεκαετίες. Μιλούσαμε για agents AI και χρειάζεται να βρούμε έναν επιστήμονα που τα γνωρίζει από μέσα. Ο Γιώργος Γιαννακόπουλος είναι από τους πιο έμπειρους ερευνητές που έχουμε στο machine learning, τον πρόδρομο της τεχνητής νοημοσύνης. Θα μας δώσει να καταλάβουμε πώς λειτουργούν αυτά τα μοντέλα και πώς να τα αξιοποιούμε καλύτερα. Μιλήσαμε για τεχνητή νοημοσύνη εδώ στο Prime το 2024. Από τότε έχουν περάσει 2 χρόνια και εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια σε επενδύσεις, οι οποίες θα γίνουν τρισεκατομμύρια πολύ σύντομα. Πολύ σωστά, και αυτό τελικά είναι τα πρώτα σπροξήματα στο χιόνι για να δημιουργηθεί μια χιονοστιβάδα, την οποία βιώνουμε τώρα εν εξελίξη, και καλούμαστε λίγο να τη συμμαζέψουμε προς κατευθύνσεις που μας ενδιαφέρουν. Σε αυτά τα 2 χρόνια, ποια ήταν η πιο μεγάλη αλλαγή την οποία καταγράψατε, η πιο μεγάλη εξέλιξη που ενδεχομένως να εξέπληξε και εσάς? Σωστά. Νομίζω ήταν η μαζική υιοθέτηση. Δηλαδή αυτό που εγώ τουλάχιστον δεν περίμενα, γιατί ερευνητικά τα πράγματα δεν ήταν μέσα στα αναμενόμενα. Πάνω ή κάτω, τουλάχιστον από μένα και από άλλους συναδέλφους. Αλλά η μαζική υιοθέτηση σε τέτοια κλίμακα ήταν κάτι που μας εξέπληξε όλους. Και επιτρέπει πολύ βαθύτερη αναζήτηση του τι θέλουμε να κάνουμε, πώς θα το κάνουμε, αλλάζει και τις τεχνικές απαιτήσεις, αλλά και τις ερωτήσεις λίγο τις φιλοσοφικές για το τι θέλουμε να είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Ταυτόχρονα σας έδωσε και ένα μεγαλύτερο εργαστήριο, καθώς δοκιμάζονται αυτά από δισεκατομμύρια ανθρώπους. Και αυτή η εξέλιξη έχει πάντα νέες επινοήσεις. Μιλούσα νωρίτερα για το agentic AI. Πώς λέγονται οι agents στα ελληνικά? Νοήμονες πράκτορες εδώ και πολλά χρόνια. Μάλιστα. Λοιπόν, τι είναι αυτοί οι νοήμονες πράκτορες και γιατί είναι μια ποιοτική αλλαγή, ένα ποιοτικό άλμα και όχι μια νέα λειτουργία? Να πω ότι με απλά λόγια οι νοήμονες πράκτορες είναι βοηθοί που επιλέγουμε να αλλάξουν πράγματα, να μας βοηθούν, να γράφουν αυτή μια επιστολή αντί για εμάς, να παραγγέλνουν εισιτήρια αντί για εμάς και πάει λέγοντας. Επί της ουσίας, λοιπόν, είναι συστήματα που τους δίνουμε την εντολή να δράσουν όσο έξυπνα μπορούν για να μας εξυπηρετήσουν. Τώρα, η ιδιαιτερότητα που υπάρχει εδώ, τελικά η ποιότητα, είναι ένα άλμα εμπιστοσύνης. Αυτό αλλάζει ποιοτικά. Δηλαδή, καλούμαστε για, δεν ξέρω αν είναι η πρώτη φορά, αλλά σίγουρα σε αυτό το επίπεδο αυτοματισμού είναι η πρώτη φορά, που λέμε μηχάνημα κάνε αντεμού κάτι ή όχι. Άρα παραμένει η επιλογή. Οπότε το Agentic AI είναι ένα βήμα που κρίνουμε πού θέλουμε τέτοια συστήματα νοήμωνα να μας βοηθούν και πού όχι. Καταλαβαίνω ότι από τις αρχές της χρονιάς είχαμε μία εξέλιξη σε αυτό. Μία μεγάλη πλατφόρμα έβγαλε ένα Agentic AI, το οποίο πολύ σύντομα μπορεί να είναι χρήσιμο και σε εμάς που δεν έχουμε τεχνικές γνώσεις. Πώς αυτό θα επιταχύνει τις εξελίξεις? Τώρα η αλήθεια είναι ποιες εξελίξεις, αλλά θα πω το εξής. Γενικά αυτό που ήταν πιο συναρπαστικό τεχνικά, αλλά έχει άμεσο αντίκτυπο και στην καθημερινή ζωή όλων, είναι ότι πάρα πολλά μικρά συστήματα, να το πω έτσι, είναι σαν στην κουζίνα σου, ας πούμε στο φούρνο μικροκυμάτων, να του δίνεις μια δυνατότητα να φιλοξενήσει μέσα του, να έχει μια θέση εργασίας για ένα νοήμον σύστημα, για ένα έξυπνο σύστημα. Οπότε είναι σαν να επιτρέπεις πρώτη φορά, σαν να λέμε, αυτό το σύστημα που εσύ μέχρι χθες πειράζεσαι με τα χέρια σου, ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης να αλλάζει θερμοκρασία ή να ψήνει το φαγητό σου όπως θες. Το ίδιο όμως ισχύει σε πάρα πολλές συσκευές. Τελικά, αν το φέρω στην πραγματική του διάσταση, πάρα πολλά από τα προγράμματα που χρησιμοποιούσαμε για αυτοματισμό γραφείου, για να φτιάξουμε τα spreadsheets που λέμε, τα φύλλα, τα λογιστικά ή οτιδήποτε άλλο κάνουμε, πλέον έχουν ένα χώρο υποδοχής που ένα μικρό σύστημα τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να τα επηρεάσει. Αυτό αλλάζει πάλι την κλίμακα χρήσης. Και όπως πολύ σωστά είπες προηγουμένως, Ηλία, επιτρέπει να συζητήσουμε το σε τι βαθμό θέλω να επιτρέψω ένα σύστημα να λειτουργεί αντεμού. Το άλμα εμπιστοσύνης που έλεγες και νωρίτερα. Είναι μια επικίνδυνη, μάλλον μια επιλογή με πολλά ρίσκα για την ανθρωπότητα, έτσι? Σωστά. Τώρα, αν είναι πολλά τα ρίσκα, εξαρτάται από το πού θα δώσουμε πρόσβαση. Αυτό ίσχυε πάντα. Έτσι, και γι' αυτό υπάρχουν και παλιές ταινίες, το War Games θυμάμαι, που δείχνει πάρα πολύ νωρίς το πότε αφήνεις τον έλεγχο από τα χέρια σου. Θα πω όμως ότι στην πραγματικότητα, σε όλα τα συστήματα που έχουν υψηλό ρίσκο, και που μάλιστα σιγά σιγά προσπαθούμε να τα περιγράψουμε νομικά βάσει του AI Act, μιας νομοθετικής ρύθμισης, απαγορεύουμε τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Άρα έχουμε ξεκινήσει να θέτουμε όρια και σιγά σιγά. Που δεν πρέπει να την χρησιμοποιούμε.
Σε αυτά τα 2 χρόνια, όπως είπαμε, η χρήση της έχει εξαπλωθεί πολύ. Πολλοί κόσμος αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί ChatGPT ή άλλες πλατφόρμες. Άλλοι σαν ένα πολύ έξυπνο ψαχτήρι, άλλοι σαν ένα μηχάνημα που θα τους δώσει μια εργασία ή ένα κείμενο. Όσοι κάνουν αυτές τις χρήσεις, τι δεν εκμεταλλεύονται? Θα πω ότι ένα πράγμα που συνήθως δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι δεν είναι τόσο πολύτιμο για μας, δεν είναι τόσο πολύτιμη για μας μια γενική απάντηση. Ιδανικά θέλουμε μια απάντηση εξειδικευμένη σε εμάς, στη δική μας ανάγκη. Υπάρχει λοιπόν ένα μεγάλο κομμάτι προσωποποίησης ή ας πούμε εξειδίκευσης αυτών των συστημάτων και είναι τάση της αγοράς, όσο γνωρίζω, και στις επιχειρήσεις. Τα συστήματα αυτά σιγά σιγά να προσπαθούν να μαθαίνουν τι με ενδιαφέρει, όπως έκαναν και μηχανές αναζήτησης στο παρελθόν, και να με εξυπηρετούν πιο προσωπικά. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι αν εγώ ζητάω σε ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης να φτιάξει ποίηματα και μαθαίνει το σύστημα, γιατί έγραφα και εγώ πριν, αλλά θέλω να το βελτιώσω, αρχίζει να μαθαίνει τον τρόπο που εγώ χρησιμοποιώ τις λέξεις. Όλο αυτό λοιπόν η προσωποποίηση, η εξατομίκευση αυτών των υπηρεσιών είναι που δίνει τη μεγαλύτερη αξία. Γιατί επιτρέπει και σε ανθρώπους που είναι, για παράδειγμα, σε διαφορετικούς τομείς της οικονομίας, να λαμβάνουν υπόψη τους διαφορετικά χαρακτηριστικά της αγοράς για να δράσουν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, στα καινούρια μοντέλα, στα πιο εξελιγμένα μοντέλα, τα αιτήματά μας, τα prompts, πρέπει να είναι πιο λεπτομερή, πιο περιοριστικά, για να μας δώσει μια πιο προσωποποιημένη απάντηση, η οποία δεν θα είναι μια γενική ή ένας μέσος όρος, λέτε. Σωστά. Θα πω ότι ήδη υπάρχουν εκεί έξω, συνέχεια γεννιούνται συζητήσεις για καλές πρακτικές. Ενδεικτικές καλές πρακτικές μπορεί να είναι ότι αναπτύσσω έναν διάλογο με το σύστημα, ώστε σιγά σιγά, επειδή αξιοποιεί τις προηγούμενες κουβέντες μου σε μια συζήτηση, σιγά σιγά εξειδικεύει, όπως πολύ σωστά είπες. Από την άλλη, πάνω από ένα όριο, ένα μήκος συζήτησης μπορεί να χάνει τον μπούσουλα μετά το Πραγματικά, σύστημα. πολλοί έχουμε χαωθεί σε ένα σεντόνι διαλόγων του ChatGPT. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Τώρα, ανασύστημα, γιατί είναι το ChatGPT, είναι το Gemini, είναι πολλά ακόμα που υπάρχουν εκεί έξω, μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές λύσεις. Συνήθως, κάτι που ένας από τους τρόπους που μπορείς να το χειριστείς είναι να ξεκινάς μια νέα συζήτηση, συνοψίζοντας βασικά σημεία της προηγούμενης και συνεχίζεις από εκεί και μετά. Αυτά τα όρια σιγά σιγά προσπαθούμε να τα ξεπεράσουμε τεχνικά, αλλά θα θυμίσω κάτι. Επειδή εστιάζουμε πάντα την τεχνητή νοημοσύνη στο διαλογικό κομμάτι, υπάρχει ένας κόσμος ολόκληρος από συστήματα που δεν είναι διαλογικά και μπορούν να μας κάνουν πρόβλεψη του αποθέματός μου στην αποθήκη, αν είμαι μια εταιρεία που έχω αποθήκη, πρόβλεψη πωλήσεων, συστάσεις για πολιτές για το πώς να απευθυνθούν στους πελάτες τους, καλό τρόπο να μιλάς ή τι εργασίες μπορείς να βάλεις ως καθηγητής ή καθηγήτρια. Όλα αυτά λοιπόν σημαίνει ότι στη χαρτογράφησή μας πρέπει να θυμόμαστε ότι υπάρχουν και πολλά άλλα συστήματα που δεν είναι τα διαλογικά και είναι εξίσου πολύτιμα. Πάντως, σε αυτή τη διαλογική σχέση με μία μηχανή υπάρχουν και άλλες παγίδες. Πολλές φορές αισθάνομαι ότι πάει να κολακέψει τις ερωτήσεις μου ή μου δίνει την αίσθηση ότι πάντα έχω δίκιο. Πόσο μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό και πώς το αντιμετωπίζουμε? Προσωπική γνώμη είναι αυτό και δεν είναι επιστημονική γνώμη, αλλά είναι με την εμπειρία ζωής. Εγώ θεωρώ ότι είναι μεγάλο πρόβλημα η κολακεία. Και μάλιστα, αν χρησιμοποιείται για εμπορικούς σκοπούς, είναι ακόμη μεγαλύτερο πρόβλημα. Και γίνεται δηλαδή ότι η κολακεία είναι ένα προγραμματιστικό στοιχείο που υπάρχει μέσα στα μοντέλα της τεχνητής νοημοσύνης. Σωστά. Το εισάγουν οι εταιρείες από ό,τι φαίνεται στην πράξη. Έτσι. Και να πω ότι εγώ δεν χρησιμοποιώ τόσο πολύ στην καθημερινότητά μου, γιατί θυμώνω τέτοια συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, αν και αναπτύσσω και χρησιμοποιώ άλλα. Οπότε εκεί το γεγονός ότι μπαίνει στην προσωποποίηση πάρα πολύ έντονα το κομμάτι της κολακείας και επίσης το κομμάτι ενός φαινομενικού ενδιαφέροντος απέναντι στο πρόσωπο του χρήστη, επί της ουσίας είναι ένα επικίνδυνο ψέμα. Και μάλιστα ένας συνάδελφος, φιλόσοφος της επιστήμης και της πληροφορικής συγκεκριμένα, αν δεν κάνω λάθος, είχε πει ότι αυτή η προσποίηση ενδιαφέροντος τελικά είναι ανήθικη, είναι εξαπάτηση. Μάλιστα. Και το καταλαβαίνω. Γιατί δεν υπάρχει συναίσθημα από πίσω. Υπάρχει ουσία από πίσω, ναι. Μπορούμε να το ελέγξουμε, μπορούμε να ζητήσουμε στις πλατφόρμες αυτές να μην καταφεύγουν στην κολακεία, να μην βάζουν αυτά τα στοιχεία τα οποία μπορεί να αλλάξουν το διάλογο? Εγώ θεωρώ πως μπορούμε, ως κοινωνία, άρα και ως πολιτική βούληση. Όχι, μιλάω σαν χρήστης. Στο διάλογό σου με το. Μπορεί να μπορείς να το ζητήσεις. Φαντάσου που σε διέκοψα. Νομίζω ότι μπορείς να το ζητήσεις. Το κατά πόσο θα μπορέσει να το υλοποιήσει το σύστημα είναι πλέον αναπλατφόρμα, αν το υποστηρίζουν. Και επίσης να πω ότι συνήθως είναι αρκετά διακριτική η κολακεία, σε βαθμό που σε κάνει να νιώθεις έτσι χαρούμενος.
αλλά όχι ξεδιάντροπα. Και μπορεί να πέσεις στην παγίδα, να νομίζεις ότι έχεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, αλλά στην πραγματικότητα να είναι ακόμη πολύ πρωτόλιο, να θέλει ακόμη πολύ δουλειά για να συνεχιστεί. Ποια είναι η μεγαλύτερη αυταπάτη που έχουμε σήμερα για την τεχνητή νοημοσύνη? Είναι η ψευδαίσθηση ότι αυτά τα συστήματα είναι ουδέτερα. Είναι η ψευδαίσθηση ότι ξέρουν τι λένε και τα λένε σωστά πάντα. Από αυτή τη παντογνωσία, ας πούμε, ή ότι ενσωματώνουν τη γνώση όλης της ανθρωπότητας. Δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Και τελικά είναι η εμπιστοσύνη, το αναφέραμε νομίζω και πριν, η εμπιστοσύνη που εμείς αποθέτουμε στα πόδια, ας πούμε, αυτών των συστημάτων, τα οποία και έχουν σημαντικές ατέλειες. Σημαντικά κρατούμενα να τα έχουμε στο νου μας ως άτομα. Οι επιχειρήσεις οι οποίες υιοθετούν τη τεχνητή νοημοσύνη, επειδή εδώ στο Δημόκριτο έχετε αρκετή εμπειρία με αυτή τη διαδικασία της εκπαίδευσης, τι κάνουν λάθος? Γιατί από τη μία ακούμε πολλούς να έχουν ξεκινήσει να χρησιμοποιούν εργαλεία, από την άλλη δεν βλέπεις ένα υπαρκτό οικονομικό αποτέλεσμα από την εισαγωγή της τεχνολογίας. Σωστά. Αυτό γίνεται κατεξοχήν γιατί δεν υπάρχει στρατηγική οπτική. Τι θα πει αυτό? Πρέπει εκ των προτέρων να έχω κάποια βήματα για την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και στις εκπαιδεύσεις που κάνουμε στον κόμβο καινοτομίας AHEAD του Δημοκρίτου προς στελέχη επιχειρήσεων και όχι μόνο, και σε δημόσιους οργανισμούς. Ξεκινάμε λέγοντας ότι πρέπει πρώτα να έχεις αντίληψη του τι μπορεί και τι δεν μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη. Awareness, αλφα. Σωστά. Και να έχεις μια κατανόηση σε πρώτο επίπεδο. Αν πεις δεσμεύομαι να επενδύσω, γιατί θέλει επένδυση, πας σε ένα κομμάτι πιλωτικό. Πάω να δοκιμάσω τι μου κάνει και τι όχι, για να μπορέσουν να εκπαιδευτούν και τα στελέχη μου και οι άνθρωποι, οι χρήστες, οι τελικοί. Αν κάποιος δεν συμπεριλάβει από την αρχή τους χρήστες στο παιχνίδι και όλους τους εμπλεκόμενους, τελικά θα πάει χαμένη προσπάθεια για τον απλό λόγο ότι οι άνθρωποι θα εκπλαγούν ή θα φοβηθούν. Οπότε μετά τα πιλωτικά κομμάτια αρχίζεις και αποκτάς μια εμπειρία καινοτομίας, κλιμακώνεις το scaling, θα αναφέρω συγκεκριμένες λέξεις, θα εξηγήσω μετά, και κλιμακώνεις τις προσπάθειές σου και διευρύνεις στο χώρο δράσου. Μπορεί να είναι από την παιδεία στη χώρα σου μέχρι μια επιχείρηση. Έτσι. Και καταλήγεις στο τέλος με μια σκέψη για την βιωσιμότητα του εγχειρήματος. Πώς θα διατηρηθεί, πώς δεν θα είναι δηλαδή ένα καινούριο κόλπο που το έχεις και μετά θα το παρατήσεις και χωρίς σημασία. Αυτή η διαδικασία όμως εκεί από τον πιλότο μέχρι να γίνει πραγματικότητα σε μια εταιρεία, εκεί αυτό το πράγμα εμποδίζεται. Γιατί πιστεύεις? Καταρχάς, από την κακή πρακτική της μη συμπερίληψης. Αυτό που είπα προηγουμένως, ότι συνήθως δεν ρωτάμε τους ανθρώπους πριν τους φέρουμε ένα εργαλείο. Αυτό συμβαίνει κατεξοχήν και στο δημόσιο τομέα. Ότι λέμε θα χρησιμοποιηθεί αλλά και στον ιδιωτικό, θα χρησιμοποιηθεί το τάδε σύστημα, χωρίς να έχουμε καταλάβει την πραγματική ανάγκη. Άρα, για να λύσεις ένα πρόβλημα με τεχνητή νοημοσύνη ή χωρίς, πρέπει να ξέρεις τις ανάγκες σου. Πολύ συχνά μας εντυπωσιάζει το ότι υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη, είναι το αφήγημα, το γρήγορο άλογο που πρέπει να ακολουθήσουμε. Όχι, γιατί αν δεν ξέρεις να το καβαλάς το γρήγορο άλογο, θα σκοτωθείς. Εκεί λοιπόν η διαδικασία της εκπαίδευσης του προσωπικού και της ανάπτυξης μιας κοινής κατανόησης είναι κρίσιμη για να μπορεί να πετύχει το εγχείρημα. Τώρα, επειδή είναι μια τεράστια αγορά, όπως είπαμε, υπάρχει ανταγωνισμός και υπάρχει ανταγωνισμός μοντέλων. Δηλαδή, υπάρχει το μοντέλο της Δύσης που λέει: εγώ σου δίνω την πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης, είναι ένα μαύρο κουτί, δεν ξέρεις πώς την έχω εκπαιδεύσει, είναι μια ακριβή πλατφόρμα, αλλά είναι τελικό προϊόν. Και υπάρχει και το μοντέλο που έχει φέρει η Κίνα, αλλά και άλλες ανατολικές χώρες, που λέει είναι ένα open source μοντέλο, μπορείς να δεις πώς φτιάχνεται, πάρ' το, εκπαίδευσέ το, είναι δωρεάν και κάντο όπως πραγματικά θέλεις να είναι, για να καλύπτει τις ανάγκες σου. Σε αυτή τη σύγκρουση των δύο μοντέλων και αυτή τη γεωπολιτική ανθεσύγκρουση Δύσης και Ανατολής, παίρνουμε θέση, τι συμφέρει περισσότερο την Ελλάδα? Καταρχάς και όλη την ανθρωπότητα, γενικά η ανοιχτότητα βοηθάει. Ανοιχτότητα σημαίνει να μοιράζουμε τη γνώση για αυτά που αναπτύσσω. Μπορώ να κρατήσω κάποια πράγματα για μένα ως εμπορικά μυστικά, αλλά παράδειγμα, το να μην λέω τις πηγές μου σε ένα μεγάλο μοντέλο, όπως αυτά που περιγράψαμε, το ChatGPT και τα λοιπά, Gemini και τα λοιπά, ενέχει τον συγκεκριμένο κίνδυνο που είναι η λογοκλοπή. Συνεπώς, απαντώντας στην ερώτηση, θα πω ότι και δεν θα το αντιστοιχίσω την ανοιχτή πρακτική με Ανατολή απαραίτητα και το κλεισί με τη Δυτική, αν και μπορεί να είναι σύνηθες, γιατί έχουμε πάρα πολλά και ευρωπαϊκά μοντέλα που είναι ανοιχτά. Και επίσης στο Δημόκριτο, στο Φάρο, το εργοστάσιο τεχνητής νοημοσύνης, που είναι συνολική εθνική προσπάθεια και διεθνής, σκοπός είναι να φτιαχτεί
να φτιαχνούν μοντέλα τα οποία θα είναι ανοιχτά. Άρα φαίνεται ότι η ανοιχτότητα είναι σημαντική. Και θα πω και κάτι ακόμα. Ένα ανοιχτό μοντέλο τελικά είναι ένα σύνολο μπορεί να είναι από 10 δισεκατομμύρια νούμερα. Οπότε και να μου το δείξει κάποιο και να πει Γιώργο, πάρτο και συμπέρανε πώς δουλεύει, δεν μπορώ. Συνεπώς, άρα το ανοιχτό δεν είναι και τόσο το ανοιχτό δεν είναι πάντα από τόσο ό,τι καταλαβαίνω. Δεν είναι πάντα τόσο ανοιχτό. Δεν είναι άσπρο-μαύρο. Τώρα, επειδή είναι και προχωρημένη η ώρα, κάποιοι άνθρωποι, ακούγοντας και τη συζήτησή μας, θα θέλουν να μπουν περισσότερο στην τεχνητή νοημοσύνη, θα θέλουν να ψάξουν στον υπολογιστή κάποια πράγματα. Τι θα τους πρότεινες, τι θα τους έδειχνες, από πού θα τους έλεγες να ξεκινήσουν προκειμένου να αποκτήσουν περισσότερη γνώση και μεγαλύτερη εξοικείωση, ώστε να μπορούν να την αξιοποιούν καλύτερα? Υπάρχουν δύο πλευρές. Η μία είναι η πλευρά του χρήστη, ας πούμε. Εκεί θα προτείνω στους ανθρώπους να δοκιμάσουν τα διάφορα εργαλεία με την προσμονή ότι θα προσπαθήσει το εργαλείο να τους εντυπωσιάσει και με την προσμονή ότι τα πράγματα θα φαίνονται πολύ έξυπνα, πολύ απλά γιατί είναι ένας έξυπνος παπαγάλος. Το έχουμε πει και στο παρελθόν. Άρα να λερώσουν τα χέρια τους και να καταλάβουν τα όρια αυτά. Να μαλώσουν λοιπόν με την πλατφόρμα, Ναι. να κάνουν pushback που λένε στα αγγλικά. Βασικά τελικά να δοκιμάσουν να τη χειριστούν για κάτι, να ανοίξουν μια συζήτηση. Ιδανικά για κάτι που ήδη ξέρουν τις απαντήσεις οι άνθρωποι, για να μπορούν και να επαληθεύσουν αν στο δικό τους χώρο είναι σχετικό αυτό το σύστημα. Αυτό όμως είναι η πρακτική εμπειρία. Η θεωρητική εμπειρία, η οποία παρέχεται αρκετά πλουσιοπάροχα, που είναι πολλές ομιλίες για την τεχνητή νοημοσύνη και από ελληνικούς φορείς, πολλούς και στο Δημόκτο και εμείς κάνουμε και στη Sci-Fi διάφορες ομιλίες και ανοιχτές συζητήσεις για αυτά. Άρα, να ψάξουν και για ομιλίες σχετικές με την τεχνητή νοημοσύνη που θα είναι για το ευρύ κοινό, με έμφαση στο να είναι από αξιόλογους φορείς, να είναι ένας δημόκτος, να είναι ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα και όχι ο καθένας. Και θέλω να τονίσω Είμαστε αυτό. στην εποχή των TikTok specialist αυτή τη στιγμή. Αυτό προσπαθώ να αποφύγω, ενώ ως βασική πηγή πληροφόρησης και τελικά εκεί πάντα να υπάρχει κριτική σκέψη. Ότι, να θυμόμαστε πάντα ότι συνήθως ο άνθρωπος, κυρίως αν από μια επιχείρηση, όταν μιλάει για την τεχνητή νοημοσύνη, επιδιώκει να βγάλει χρήματα τον επόμενο κύκλο χρηματοδότησης. Άρα πάντα να υπάρχει κριτική σκέψη και μέτρο σε ό,τι παρακολουθούμε. Πρέπει λοιπόν να κρατούμε αρκετές άμυνες σε κάθε επαφή μας για να μπορούμε να την αξιοποιούμε καλύτερα. Και πρέπει να δίνουμε όσο περισσότερα στοιχεία, αν καταλαβαίνω, από την αρχή, κάτι που γνωρίζουμε, ώστε να αναγκάσουμε το μοντέλο να προσαρμοστεί πάνω σε αυτά και να μην μας δίνει μια γενική απάντηση. Το να προσπαθούμε να είμαστε συγκεκριμένοι, ναι, βοηθάει. Αλλάζω λίγο την πρόταση. Δεν λέω να δίνουμε όσο περισσότερα στοιχεία. Προφανώς βοηθάνε. Γιατί το λέω, γιατί μπορεί να πέσει κάποιο στην παγίδα να του πω τα πάντα για τον εαυτό μου για να με εξυπηρετήσει καλύτερα. Όχι. Αυτό που λέω και σε ομιλίες σε παιδιά που είχαμε κάνει και σε ενήλικες όμως είναι να θυμάστε πάντα ότι αυτός ο διαμοιρασμός πληροφοριών, ενώ γενικά προστατεύονται οι πληροφορίες μας, επαφείται κάποιες φορές και στην καλή διάθεση, η καλή πρακτική, η καλή στρατηγική της εταιρείας πίσω από το μοντέλο. Μάλιστα. Επειδή εκεί δεν υπάρχουν εγγύησεις, πάντα να σκεφτόμαστε ότι δημοσιογραφούμε εν μέρει, με την έννοια ότι γράφουμε λίγο πιο δημόσια τα πράγματα που περιγράφουμε. Και επίσης για πολύ προσωπικά θέματα, πάντα προσοχή. Γιατί είναι και ευαίσθητα και μπορεί να θες να είναι άνθρωπος απέναντί σου και η μοναξιά να σε οδηγήσει να χρησιμοποιήσεις το σύστημα. Μην το κάνετε. Αναζητήστε ανθρώπους. Παρά να μοιραστώ όλο τον ιστορικό κόσμο σε κάτι που είναι επισφαλές.